εκεί και μόνο έκανε και ένα πιάτο φακί. Άχι να πούμε ένα ακόμη παραμύθι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν δύο σπανοί. Αυτήν ήταν την πέλη της, βαριένταν να δουλέψουν, κοίταγαν ό,τι κουλήσουν από πουθενά, μα και κλέψουν τίποτα, μα και ξεγελάσουν κανέναν, να κουλήσουν έτοιμα τίποτα. Μέρσαν εκεί στο χωριό, ήταν ένα παιδί, ορφανό, πέθανε ο πατέρας. Πώς να κάνουν τώρα να τον ξεγελάσουν, να του πούν ότι μας χρώστα, λέει, ο πατέρας λεπτά, πέθανε τώρα, λέει, και δεν μας τα έδωκε. Μπα, λέει, εμένα ο πατέρας μου, λέει, δεν χρώστα είσαι κανέναν, του χρώσταγαν, λέει, όχι να χρωστάει. Σώπαρα, λέει, μας χρώσταει μας, λέει, δεν μας τα έδωκε, να μας τα δώξει εσύ. Μπα, πώς να σας τα δώκω, λέει, εγώ ξέρω καλά, λέει, ο πατέρας μου δεν χρώσταγε λεπτά. Εκεί αυτοί συνοήθηκαν καλά και είπαν ότι τώρα, λέει, για να τον πείσουμε, λέει, να μας τα δώσει, θα πάει ο ένας να χώσει τον άλλον στον κροταφείο, λέει, και θα τον πάμε εκεί και θα φωνάξουμε εμείς. Χρώστα τίποτα λεπτά, εσύ από μέσα, λέει, ξανά σηκωμένος, θα φωνάεις ότι δώσ' τα παιδάκι μου, δώσ' τα κι εγώ, θα έρθω να σε ξεχώσω ύστερα. Καλά, συμφώνησαν έτσι. Πάμε, λέει, τον χώνει αυτόν εκεί τον έναν, τον σπανό, ο άλλος παίρνει το παιδί, λέει, πάμε, λέει, να ειδείς, λέει, στον κορταφείο, να του φωνάξουμε, λέει, του πατέρας, λέει, να ειδείς, λέει, θα μας πει ότι δεν χρωστάει. Πάνε εκεί, φωνάει, τον είπε στο όνομα του πώς τον έλεγε, λέει, δεν μας χρώστα σε εμάς λεπτά, λέει, και δεν μας τα έδωκες, λέει, δεν πρόλαβες, λέει, να μας τα δώξεις. Ναι, σας χρώσταγα, μωρέ, λέει, δεν το παιδί τώρα το λέμε και δεν μας τα δίνει. Δώσ' τα παιδάκι μου, δώσ' τα, λέει αυτός από εκεί. Μην τα έχω βάρος στην ψυχή μου, δώσ' τα. Άκουσες, λέει, τώρα, λέει. Βλέπεις, λέει, πως είναι σωστά αυτά που λέμε εμείς. Τι να κάνει και το παιδί, αφού άκουσε έτσι. Λέει, τα έδωκε τα λεπτά. Τα πήρε ο ένας τα λεπτά ο σπανός, ύστερα του ήρθε η ώρα να πάει να ξεχώσει τον άλλον, να τα μοιράσει. Δεν πάει να τίποτα να τον ξεχώσει. Τώρα αυτός τα κατάλαβε, λέει, τώρα αυτός δεν έρχεται. Δίνει, παίρνει να αναχώστε εκεί με τα νύχια, με τα χέρια, με τα ποδάρια να ξεχωθεί. Κάποια ώρα ξεχώθηκε. Αυτός ο άλλος πήγε στο σπίτι και λέει στη γυναίκα του, εγώ τώρα, λέει, δεν πήγα να τον ξεχώσω αυτόν, λέει, αλλά αν τυχόν και βγει με αναχώστε και έρθει εδώ, εγώ θα κάνω τον πεθαμένο, λέει, και εσύ θα κλαις. Εκεί να πούμε ότι πέθανα, εγώ γι' αυτό δεν πήγα. Καλά, λέει, αυτή, θα κλαίω. Εκεί έκανε πως μοντζόκλη, αυτήν πως έβγανε μαύρα ρούχα. Κάποια φορά πάει τα ίσια αυτός στο σπίτι να δει τι γίνεται, μόλις ξεχώθηκε ο άλλος. Εκεί έκλαιγε, πέθανε, λέει, ο άντρας μου πέθανε. Κι άμα πέθανε, λέει, τι τον φλάσει εδώ, δεν τον πάεις, λέει, θάψει μου στην εκκλησία. Εκεί, λέει, εδώ τον φλάσω. Εκεί κάτι μουρμούριζε αυτή, άιτε αυτός, λέει, από τα νεύρα, τον αρπάγει από εκεί σβαρνόντα. Δεν τον λιπώνταν χτύπαει από τις πέτρες. Μα του κυλήσει το κεφάλι της αδόλια, εκεί τύπου βαρνόντα. Εκεί τον πάει, τον πετάει μες στην εκκλησία, καταγεί. Αυτός πάει και κρύφτηκε πίσω από την κουλμπήθρα. Τώρα, λέει, θα τον αφήκω αυτού καταγεί να ειδού, λέει. Πόσο θα κάτσει, δεν θα σηκωθεί. Να ειδούμε, λέει, τι ήταν αυτά που έφυγε, λέει. Έκατσε αυτός εκεί που πίσω τρυπωμένος στην κουλμπήθρα. Τίποτα, πιάνει μια μεγάλη βροχή, λέει, βροχάρα. Εκεί, να και κάτι κλέφτες, 40 κλέφτες μπήκαν μέσα στην εκκλησία να γλιτώσουν την πόρα. Που γύριζαν από κλειψιές που είδαν. Εκεί μπήκαν μέσα, τον είδαν αυτόν καταεί, λέει, ένας ο καημένος πέθανε και αυτός, λέει, και κάθεται τεντωμένος εδώ. Έκατσαν αυτήν εκεί, ξεκουράστηκαν, λέει, μωρέ, λέει, καλά έκατσαμε τώρα. Εδώ, λέει, ευκαιρία είναι, δεν μοιράζουμε και τα λεπτά μας, λέει, αυτά που έχουμε. Εδώ. Δεν τα μοιράζουμε, λέει, τα μοιράσουμε. Τα φτιάνει εκεί τα μοιράδια, 40 μοιραδάκια σε πέρα, τα λεπτά όλα, να τα πάρουν από ένα μοιράδι. Ουι. Αυτός μόλις κατάλαβε ότι τα φτιάσαν τα σουρουδάκια έτοιμα, βροντάει την κουλμπίδρα και φωνάζει και φτιάνει τον πάταγο. Σκοθείτε πεθαμένοι να φάμε τους ζωντανούς.
αυτοί να ακούνε έτσι λέει από το φόβο τους, μπράφο, βγαίνει όξο. Και δίνει στα ποδάρια, θα μας φάνε πισαμένοι, λέει απόψε, λέει, τι ήταν αυτό που έπαθα. Εκεί πάνε. Αυτοί νιεύκαν, σηκώνεται αυτός ο άλλος, τον αρχίνησε αυτό. Λέει, γιατί δεν ήρθες, λέει, να με ξεχωρείς, που είχαμε τέτοια κουβέντα. Εσύ, λέει, γιατί με σβάρνησες και μου χτύπησες το κεφάλι με τις πέτρες, λέει, και εκείνα και τα άλλα, και δώσ' το πάρτο, λέει, τσακώθηκαν μια φασαρία καλή. Οι κλέφτες αφού πήγαν κάμπο σου πέρα, λέει, λοιπόν τα λεπτά παιδεύκαμε, λέει, τόσο καιρό, λέει, και άφηκαμε τα λεπτά, λέει, να πάμε να κλέψουμε σε εδώ, να κλέψουμε σε εκείνη, κίνδυνο, λέει, της ζωής μας. Και τώρα, λέει, σκιάχκαμε έναν πεθαμένο και τα άφηκαμε. Σηκωθείτε να πάμε να πάρουμε τα λεπτά μας, λέει. Γύρωσαν πίσω πάνω στην εκκλησία, ακούν μέσα τη φασαρία, πηγαίνονταν μεγάλος ταραμός. Ωρα, λέει, αυτοί σηκώθηκαν, ούλιος ήταν εδώ μέσα, λέει. Σηκωθείτε να φύγουμε, λέει, δεν έχουμε ζωή. Θα μας φάνε ζωντανή αυτήν, λέει. Δεν ακούτε τι γίνεται. Άιτε, μπράβο στα ποδάρια φεύγουν. Αυτήν ύστερα τα άφησαν εκεί καλά, τα άφηκεσαν. Τα μοιράζανε και εκείνα τα λεπτά, μοιράζανε και από τους κλέφτες. Και πάει καλά η δουλειά της ύστερα. Εκεί και έζησαν αυτήν καλά και με καλύτερα